competitors. Stand by. Γραμμή νούμερο 1, έτοιμοι. Γραμμή νούμερο 2. Καλή επιτυχία και στους δυο σας. Θα δούμε σε 30 δευτερόλεπτα τον νικητή της κατηγορίας. Ready, set, go. 165 Team Experience Σωτήρης, 167 Team Tasio Sound και σας είπα ότι θα είναι κοντά. 162 έφτασε αυτή τη φορά το Experience και μένουν 10. Να δούμε αν υπάρχει απάντηση στα 5. Και βελτιώνει 167 νικητής στην Tasio Sound και στο νικητής Team Experience Σωτήρης. Team Tasio Sound.